Έχω ένα επάγγελμα, το βράδυ κάνω ξόρ. Ματζούνια μάγισσο, πουλά, μπλεκόμαστε σε όλοι. Φωτιά στα ξύλα ανάβουμε και βράζει το καζάνι. Στο δάσος που αράζουμε το σήμα μας δεν πιάνει. Αρσενικά φωνάζουν, θέλουν να μας υποτάξουν. Μετά τα μυρολόγια μας τρέχουν να μας ψάξουν. Τους κόβονται τα πόδια τους, τους πιάνει μία ζάλη. Και με τη γλώσσα γλύφουμε το άδειο του σκουφάρι. Τα μουνάκια έχουν πατσάκια γιάου, τα μουνάκια έχουν πατσάκια γιάου. Δεν μιλάνε σε πατσάκια γιάου, δεν μιλάνε σε πατσάκια γιάου. Πως κουνάνε τα βυζάκια γιάου, πως κουνάνε τα βυζάκια γιάου. Αράζουν μόνο με γατάκια γιάου, αράζουν μόνο με γατάκια γιάου. Φτιάχνω μαλλί, σεξι βρακί, τις μπότες κουμπώνω με πάχους. Ισιώνω βυζί, γυρνάω κλειδί, κάθε στροφή κι ένας μπάτσος. Πατάω φωνή, οι φίλες εκεί, στο ξόρκι προσθέθηκε κι άλλος. Κουνάμε ουρές, έτοιμος μπουφές, τη γειτονιά φέραμε χάος.